Πού βρίσκεται σήμερα ο γοητευτικός ηθοποιός που είχαν ερωτευτεί όλα τα κορίτσια της εποχής? Ο ίδιος έχει φύγει από τα φώτα της δημοσιότητας και ζει απομονωμένος με την οικογένειά του. Ο γοητευτικός μοτοσυκλετιστής με το παχύ μουστάκι στο γύρο του θανάτου ήταν από τους ρόλους που άφησαν εποχή στο ελληνικό σινεμά. Περισσότερο από όλους, βέβαια, ο ρόλος που στιγμάτισε το Διονύση Ξανθό ήταν αυτός του εραστή στο Ζιγκολό της Αθήνας. Ο ηθοποιός που είχαν ερωτευτεί όλα τα κορίτσια της εποχής γεννήθηκε το 1958 στα Λαγκάδια Γορτινίας. Έχει 2 παιδιά, μία κόρη και ένα γιο. Ο ηθοποιός άφησε εποχή στη μεγάλη οθόνη εξαιτίας των ακραίων χαρακτήρων που υποδίθηκε. Πριν από 20 και πλέον χρόνια, ο Διονύσης Ξανθός αποφάσισε να εγκαταλείψει την υποκριτική τέχνη, αλλά και την Αθήνα, και να κατασταθεί στην Πελοπόννησο, όπου μένει μόνιμα με την οικογένειά του. Πλέον ο ίδιος έρχεται στην Αθήνα ως τουρίστας και μάλιστα σχεδόν αγνώριστος, θυμίζοντας ελάχιστα τον άντρα που είχαμε συνηθίσει να βλέπουμε στις ταινίες του. Έχω ακούσει πολλές φορές ότι πήγα σε μοναστήρι, αλλά δεν ισχύει. Τα τελευταία χρόνια έχω ζήσει με την οικογένειά μου ασκετικά. Απομονώθηκα στην Πελοπόννησο και έζησα ως ασκητής, ως οικογενειάρχης, φροντίζοντας με πολύ αγάπη τα παιδιά μου. Ενώ ασχολήθηκα εκεί και με την αγροτική ζωή. Η κόρη μου και ο γιος μου συνεχίζουν να ζουν εκεί. Εγώ λόγω δουλειάς τώρα ανέβηκα στην Αθήνα, αλλά πηγαίνω κοντά τους μία φορά το μήνα. Έχω φροντίσει να τους παρέχω κάποια έσοδα για να υπάρχουν στο σπίτι μας τα απαραίτητα. Ενώ ετοιμάζομαι να επιστρέψω και επαγγελματικά, είχε τονίσει ο Διονύσης Ξανθός. Είχε μιλήσει στη Βίκη Χατζηβασιλείου για τη ζωή του και τις περιπέτειές του, έχοντας πει: «Στη φυλακή έφτασα γιατί αποφάσισα κάποια στιγμή να έχω την ευθύνη της δουλειάς μου, όχι την οικονομική, βασικά την καλλιτεχνική. Για να έχεις την καλλιτεχνική στον κινηματογράφο, πρέπει να έχεις και την οικονομική. Συνεργάστηκα με ανθρώπους που ήμασταν συμμαθητές στη δραματική σχολή. Δεν είχαν κάνει κάτι σε αυτό το τομέα. Ήθελαν να ασχοληθούν και επειδή εξυπηρετούσε και εμένα, είπα: ας το κάνουμε, να κάνουμε μια εταιρεία. Κάναμε λοιπόν την εταιρεία και κάναμε πολλές επιτυχίες. Αλλά κάποια στιγμή διαπίστωσα από τον ένα από τους 2 συνεργάτες μια ιδιοτέλεια στη σχέση. Και όταν τσεκάρισα για δεύτερη φορά μετά από 2 χρόνια, δεν μπορούσα να συνεχίσω έτσι. Δεν είχε νόημα για μένα. Έτσι έφυγα. Είχα κάνει το λάθος πριν φύγω να έχω υπογράψει κάποιες επιταγές προσωπικές για λογαριασμό της εταιρείας, γιατί δεν είχε μπλοκ η εταιρεία. Για αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση, για τα χρέη μου προς το δημόσιο, έμεινα 5,5 μήνες στη φυλακή. Αλλά αυτό με ωφέλισε πολύ.